Πέσε Μάνος, πέσε Μάνος. Πέσε Μάνος και πάνω. Έλα εδώ γρήγορα. Γρήγορα. Τρεις φορές έχεις κρατήσει την μπάλα παραπάνω. Γιατί? Μπράβο Δημήτρη, μπράβο. Μπήκε, μπήκε. Γιατί παιδί, τι πήγε. 1-0. Μπράβο, καλό. Θέσεις. Μένουμε εκεί ψηλά. Η αμυντική από ένα παίκτη. Ραφούτσι, εσύ πέρα από αριστερά. Θα βγει τον παίκτη πλάτη σου. Πίσω ρε Κώστα, πίσω ρε Κώστα, πίσω. Μπράβο Κωνσταντέλη. Γρήγορα, Μανώλη φύγε. Γρήγορα. Πάμε, πάμε, πάμε. Μην βιάζεσαι Σάβα, μην βιάζεσαι. Έλα Πέτρος, ο Φρας. Έλα, μία λέγε. Μανώλη. Παρπέεις πίσω. Ήρθε εδώ. Δώσε πάσα. Έτσι. Και εσύ. Όχι εσύ ρε Δημήτρη. Θα πάει ο Δαβίδ εκεί. Πάσα, πάσα. Μπράβο Δαβίδ. Και εσύ που βλέπεις. Μανώλης. Μανώλης, τον είδες το Μανώλη. Στα πλάγια βγες. Μανώλης, Μανώλης. Ή την αφήνεις. Μανώλη, Μανώλη. Πήγαινε στην μπάλα αγόρι μου, σταμάτησε. Μην την αφήνεις. Πήγαινε κοντά. Έλα. Δημήτρη θα πέφτει. Την μπάλα κοίτα. Την μπάλα. Θα φύγει. Σάβα, μην είσαι κρυμμένος, κάνε κίνηση, ζήτα μπάλα. Δίπλα σου στον Ηλία, μπροστά ρε Ηλία, μπροστά. Δώσε πάσα. Μπράβο. Πήγε μπροστά Μανώλη. Πήγε μπροστά. Πήγε Δαβίδ. Μπράβο Δαβίδ. Μπράβο Δαβίδ. Μανώλη πιέστε εκεί. Πάμε θέσεις. Δαβίδ σημάδεψε γρήγορα. Μεγάλη, πρόσεχε. Ρε Δημήτρη. Μπράβο Σάβα. Έχει αντίπαλο που δίνει την μπάλα, να θέσει την ομάδα σου. Κωστάς, πουλός. Εδώ σου. Εδώ, τι δουλειά έχεις εκεί, εδώ. Γιάννη, εδώ, εδώ. Πίσω. Πάμε πίσω, πάμε πίσω. Πάμε πίσω. Ήρεμα Πετρό, μπράβο Πέτρο. Πάρε την μπάλα και προχώρα. Σαβά, πίσω στο κέντρο. Ρε Κώστα! Πίσω Σαβά, στο κέντρο. Στη σέντρα. Έλα Γιάννη, πάμε λίγο Δαβίδ. Τα καταλαβαίνεις. Τι κάνει, τι είναι αυτά. Έχασες την μπάλα σου, κάναμε φάουλ και ό,τι και να έγινε αυτό. Ήρε. Μπράβο Γιάννη. Δαβίδ, σε πήρε εκεί στο τρέξιμο. Μπράβο! Φάουλ. Φάουλ για τους μπλε. Και τους λέει. Το μπούλο δεν έγινε. Το μπλε δεν έγινε. Άστο. Πέρε μην παίξει ό,τι να είναι. Δεν το είδα, δεν το... Πρόσεξα, είδα που πέσανε δύο. Κάνε τάκλι ο δικός από πίσω. Μπράβο, μόλις μην την φοβάσαι μας.
Πες μου, δεν έχω πρόβλημα. Μεγάλη. Πάμε, μην κρύβεσαι από πίσω, Ραχούτη. Πάμε, δώσε πάσα. Μπράβο, πάμε Γιάννη. Πάμε Γιάννη. Καθαρίζει Δημήτρη. Καθαρίζει με πόδια. Έλα Κώστας, Πού βλέπεις, δώσε πάσα γρήγορα. Δώσε πάσα γρήγορα. Και εσύ, και εσύ, και εσύ. Μπράβο, και εσύ. Πάμε. Θα κάνει... Γιάννη, έλα λίγο. Πίσω ρε Ηλία. Γίνα Ηλία. Πίσω ρε Σαββά. Πίσω, στο κέντρο. Μεγάλη μέσα. Ωραίος. Είναι μα κάτω η μπάλα. Βολέ, Γιάννη, στη Κατάβασε θέση, την Γιάννη. μπάλα. Εδώ τώρα, Ραχούτη. Κεφάλι. Πήραμε, ένας. Το βάζει. Θα κάνεις κεφαλιά, πάρτινε. Κάτω. Δημήτρη. Μπράβο σου, Πούλος. Μπράβο. Πάμε, Γιάννη, χάνεσαι. Πάμε, ωραία. Γιάννη, χάνεσαι στο γήπεδο. Βρες τώρα. Βρες το Ραχούτη. Out, παίξε κανονικά. Να φύγει. Να φύγει. Μπράβο. Πάμε Σαββά. Μπράβο. Πάσε Πέτρο. Ανέβα. Πάμε, παίξε Γιάννη. Μπράβο Γιάννη, φύγε Κωνσταντίνε, φύγε μπροστά. Πάρτε το Ηλία. Μπράβο Κωνσταντίνε, σύνθημα. 1, 2, 3. Σχολή ποδοσφαίρου Ερμηνείου με προπονητή τον κύριο Δημήτρη. Καθαρίζει Δημήτρη. Γιάννη, μην τρέξεις άδικα. Κλείστε στο Πέτρο, τέλος. άμα παίρνει Κάνε την μπάλα, βολέ. ο Σάββας Ρώσε και κάνει έχει εκεί. πέσει. Μπράβο. Όταν είχαμε πέσει με τη θύμα εδώ. Πίεσε. Πάμε Γιάννη. Πάμε μπροστά. Μπροστά το Ραχούτη. Μπράβο Πούλος. Δεν πιστεύω να το πιάσει, εντάξει. Να βγει. Πάμε. Μπράβο. Ένα, 2, 3. Μπράβο παιδιά. Δεν έχουμε ποδαράκια όλοι. Πολύ ωραία. Ακούστε λιγάκι τώρα. Ακούστε λιγάκι τώρα. Σκία τώρα. Τα ποδητήρια. Πού πάνε οι γονείς? Α, φωτογραφίες, ναι. Μπορείτε φωτογραφίες, σας επιτρέπω. Εγώ γιατρός δεν είμαι γονέας. Ο γονέας είσαι. Πλάγιο εκεί. Κωνσταντίνε εσύ, όχι ο Ραχούτης, Ραχούτη μέσα. Από ένα παίχτη. Από ένα παίχτη. Ραχούτη εδώ ανέβα. Γιάννη, Κωνσταντίνε κάτσε στο τείχος. Δημήτρη, τους παίχτες πίσω, Γιάννη παίχτη. Δημήτρη μέσα στην περιοχή μείνε εσύ. Δημήτρη μέσα στην περιοχή στον παίχτη. Γιάννη, τον άλλον. Γρήγορα. Μη βρει πάνω. Έτσι, μπράβο. Πήδηξε, Κώστα, έφυγε μπάλα. Πάμε, συγκρίνε. Πήγαινε Γιάννη στην μπάλα. Γιατί Δημήτρη βγήκες εκεί? Δεν πειράζει. Δημήτρη. Καλό, πάμε πίσω καλά. Αν σου κάνει τρίπλα και στο βάζε γκολ, πού πας, δεν είσαι αμυντικός. Δεν την αφήσεις να πάει πλάγια η μπάλα. Πιο γρήγορα, βάλε το... Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Δεν ακούμπησες. Άστε, είπε μπλε, ό,τι λέει ο διαιτητής. Πάμε εδώ. Πέφτε, Κωνσταντίνε μπροστά. Γιάννη. Πάμε. Πίεσε Γιάννη, μη σε περάσει. Έλα. Γιάννη. Μπράβο, Χρήστο. Μπράβο. Προχώρα κι άλλο. Πιο δυνατά. Γιάννη. Μπράβο, Χρήστο, μπράβο. Σε περνάει, μωρέ. Διώξε. Κάτω. Κάτω. Μπράβο. 1, 2, 3, πάμε. Σχολή ποδοσφαίρου Ερμηνείου
Παίξε. Κωνσταντίνε, πάμε. Το χέρι. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Μπράβο, αγόρι μου, κόλλα. Νεράκι πιες, νεράκι. Δημήτρη, κλείσε λίγο στον άξονα, έλα λίγο πιο μέσα. Πιο μέσα, έλα, έτσι, μπράβο. Να, Κωνσταντίνο, να ο Κωνσταντίνος. Να ο Κωνσταντίνος γρήγορα. Έλα. Αυγή, Ελιά. Μπράβο Δημητράκη, μπράβο. Κάτω. Μπράβο, Άντε Μανολάκη, μπράβο αγόρι μου, μπράβο. μπράβο, Ραχούτη. Σύνθημα. Σχολή ποδοσφαίρου Ερμηνείου με προπονητή τον κύριο Δημητρή. Κέντρο, κέντρο. Στη θέση του Σάβα. Κέντρο παίζεις, Τέλειο. Από εκεί. Κωνσταντίνε. Πάω. Πέτρο, έλα. Ήρεμα, Δημήτρη. Κάτω, κάτω. Έλα, Λάκης. Έλα, Σχολή ποδοσφαίρου Ερμηνείου με προπονητή τον κύριο Δημητρή. δεξιά. Και αριστερά ο Ηλίας. Γιώργο. Στέλιο, έξω είσαι. Stop. Δίπλα στο Μανώλη. Γιώργο. Έξω είσαι, έλα. Δίπλα στο Μανώλη, μπροστά. Εκεί. Σεντερφόρ παίζεις. Και επανάληψη. Γιώργο γερά, την μπάλα, Ο Κώστας.